Splish splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah, rubbed up, just relaxing in the tub, thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub, I put my feet on the floor. I ran the town. Σε λίγο θα έρθει κοντά μας ένα σκυλάκι κανείς, το οποίο είναι ένα σκυλί με ξεχωριστές ικανότητες. Ο Μπόρις λοιπόν περποιείται τόσο πολύ το αφεντικό του, που του φέρνει τις παντόφλες, του βγάζει τις κάλτσες από τα πόδια, παίρνει τις κάλτσες βρώμικες γιατί δεν μπορεί να τις αφήσει όπου να είναι και νοικοκύρης ο Μπόρις, και παίρνει τις κάλτσες βρώμικες, τις πάει στο πλυντήριο, τις βάζει μέσα στο πλυντήριο για να πληθούν, κλείνει και την πόρτα του πλυντηρίου σε περίπτωση που δεν έχει κλείσει, βεβαιώνεται. Καθαρίζει το σπίτι, βλέπετε, πετάει ό,τι σκουπίδια είναι, ανοιγοκλίνει τα σιρτάρια της κουζίνας για να είναι όλα τακτικά. Και επίσης κάνει και 1002 άλλα πράγματα. Δηλαδή, εδώ στο βίντεο, άμα προσέξετε, κάνει πλάκα στο γιο του αφεντικού του. Δηλαδή, λίγο τον ψιλοκορυδεύει, κάνει ό,τι κάνει και αυτός. Ή ο Μπόρις επίσης ξέρει να κάνει κουτσό στο ένα πόδι, ξέρει να κάνει κουτσό στα πίσω πόδια. Και άμα του κάνεις, πέφτει κάτω και κάνει τον πεθαμένο. Ο Μπόρις είναι ένας εκπαιδευμένος σκύλος που κλέβει την παράσταση. Σε λίγο έρχεται στο στούντιο και μας κάνει μια μικρή επίδειξη των ικανοτήτων του. Γεια ελάτε κύριε Καραχούντρη, Πέτρος Καραχούντρης και Μπόρις, καλώς ήρθατε. Πώς είστε? Μια χαρά. Αυτό το παιδί, τι κάνει χαρές. Κάνει χαρές αυτό το παιδί. Ήρθε να με χαιρετήσει αυτό το παιδί. Καλώς το παιδί. Ναι, είσαι πολύ γλυκό. Πολύ. Έλα, μπορείς. Λοιπόν, τι ηλικία έχει? 19 μηνών. 19 μηνών και είναι τόσο πολύ καλά εκπαιδευμένος. Ο Μπόρις δεν είναι ένα σκυλί ιδιαίτερο. Γυρίστε λίγο έτσι για να μιλάτε σωστά την κάμερα, ωραία. Ο Μπόρις δεν είναι ένα σκυλί ιδιαίτερο. Είναι όπως όλα τα σκυλιά. Όλα τα σκυλιά μπορούν να κάνουν αυτό που κάνει ο Μπόρις. Και όλες οι ράτσες. Και όλες οι ράτσες. Αλλάζει λίγο σωματότυπο του σκύλου, δηλαδή ένα μπουλντόγκ δεν μπορεί να κάνει αυτά που κάνει ο Μπόρις, αλλά ένα ντόμπερμαν, ας πούμε, μπορεί να κάνει αυτά που κάνει ο Μπόρις. Ο σωματότυπος αλλάζει. Τα σκυλιά είναι όλα έξυπνα και όλοι αυτοί που έχουμε σκυλιά, λίγο πολύ είμαστε εκπαιδευτές όλοι. Λίγο. Καλά, σας είναι και η δουλειά σας όμως και τον εκπαιδεύσατε. Εντάξει, το μήνυμα που θέλω να περάσω είναι ότι όποιος έχει σκύλο, λίγο ή πιο πολύ από τον άλλον είναι εκπαιδευτής. Μάλιστα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε μετά του νοικοκυριού. Με του νοικοκυριού, ναι. Ναι. Να ξεκινήσουμε με το νοικοκυριό. Ναι. Να δούμε λοιπόν, να τον δούμε πώς βάζει πλυντήρια, τι κάνει στην κουζίνα, να δούμε τέτοια πράγματα. Ωραία. Για να δούμε. Να δούμε λίγο την κάλτσα, να ανοίξουμε και το πλυντήριο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα πορτάκια. Να πούμε επίσης ότι τις κάλτσες, επειδή το έχουμε και σε βίντεο, αυτό έχουμε βίντεο για τον Μπόρις. Τις κάλτσες τις βγάζει κιόλας από τα πόδια σας. Δηλαδή δεν τις βρίσκει έτοιμες βρώμικες. Βγάζει την κάλτσα από το πόδι του κυρίου Καραχούντρη. Λοιπόν, πάμε, έλα, μπορείς, έλα. Πάμε, κλείσει το πορτάκι. Μπράβο. Πιο καλά, κλείσει το πορτάκι. Μπράβο, έλα. Μπράβο. Σε περίπτωση λοιπόν που κάποιος έχει ξεχάσει στο σπίτι κάποιο σιρτάρι ντουλάπα, τίποτα δεν μένει ανοιχτό στο σπίτι του Πέτρου. Τίποτα. Είναι ο πιο νοικοκύρης ο μικρός. Ας πούμε ότι σας βγάλει. Να το ανοίξουμε όμως γιατί το συγκεκριμένο πλυντήριο δεν το ξέρει. Ωραία. Στο σπίτι ανοίγει. Ναι, το ανοίγει. Λοιπόν, ας πούμε λοιπόν ότι σας έχει βγάλει την κάλτσα σας. Έλα, βάλτε μέσα. Μπράβο, κλείσε και την πόρτα. Κλείσε την πόρτα. Μπράβο, κλείσε την πόρτα. Μπράβο. Καλά, πιο καλά. Μπράβο, έλα. Μπράβο. Δεν υπάρχει, μωρέ, το φυλάκι, αλλά δεν μπορώ, μωρέ. Μπράβο. Λοιπόν, να πούμε ότι για να είμαστε σίγουροι, γιατί δεν ξέραμε πώς αντιδράσει το σκυλάκι μέσα στο στούντιο με τον κόσμο, με τα φώτα. Δεν είναι σε οικείο περιβάλλον, αλλά προφανώς το σκυλί είναι τόσο καλά εκπαιδευμένο που δεν μασάει τι να χειροκροτάει το κοινό, τι να κάνει σχόλια εκείνο στη δουλειά του, το νοικοκυριό του. Φέραμε τον Πέτρο κοντά μας και μας έδειξε ακριβώς
τι κάνει με τον Μπόρις. Μπορείτε να δείτε και πώς του βγάζει και την κάλτσα στην πρόβα που κάναμε. Ορίστε. Του βγάζει την κάλτσα από το πόδι, όπως βλέπετε, εδώ. Δυσκολεύεται λίγο. Δυσκολεύεται λίγο, τη βγάζει. Και αφού τη βγάζει. Είναι ο γιος σας αυτός? Ναι, Ποιος είναι? ναι. Και αφού τη βγάζει, πάει να τη βάλει μέσα στο πλυντήριο. Του έφεσε και λίγο, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσει έτσι να περάσει. Ναι. Και μετά πάει και πίσω για να κλείσει και την πόρτα. Και μάλιστα την έκλεισε και καλά, έτσι βλέπετε. Σε περίπτωση που δεν κλείσει η πόρτα, αν το πείτε καλά, πάει και την ξανασπρώχνει. Ναι. Μα είναι απίστευτος. Είσαι τόσο γλυκός, τόσο νοικοκύρης, τόσο το προσέχεις το αφεντικό σου, τόσο το προσέχεις. Τι άλλο κάνει δηλαδή, για να μας δείξετε τι άλλο. Ας σας δείξω. Μπορείς, πάμε μαζί, πάμε μαζί. Μπράβο, κάνε μια στροφή. Έλα, πάμε, μπράβο, πάμε Μπορείς, πάμε. Στροφή, μία, μπράβο, πάμε, δύο, μπράβο, πάμε, τρεις, μπράβο, χοπ, μπράβο. Μπορείς, κάτσε, μείνε. Μείνε. Μπράβο. Έλα. Καλά. Μπράβο. Απίστευτος είναι, τόσο γλυκός. Πόσες ώρες παίρνει για να μάθει μια κίνηση, πόσο σας παίρνει? Είναι συνδυασμός, δεν είναι ώρες. Θέλει ίσως κάποια άσκηση, μπορεί να θέλει και 30 δευτερόλεπτα. Και να τη μάθει αμέσως. Όχι αμέσως, επαναλήψεις. 30 δευτερόλεπτα σταματάμε, άλλη άσκηση, είναι συνδυασμός ασκήσεων. Και με τι τον επιβραβεύετε, σας το βλέπετε? Ή με φαγητό ή με παιχνίδι. Αν του βγάλω ένα παιχνίδι που στην τσέπη, του δίνουμε πιο πολύ όθηση. Εξαρτάται το μέρος που θα κάνουμε μια επίδειξη. Δηλαδή εδώ που γλιστράει, ας πούμε, και έχει τζάμι κάτω, θέλει πιο σιγά. Αν είμαστε σε έναν εξωτερικό χώρο, θα του δίνουμε πιο πολύ όθηση. Και βλέπω όταν τον παίρνετε αγκαλιά σας δίνει φυλάκι, βλέπω. Αυτό είναι και αυτό επιβράβευση. Είναι φυλάκι. Λοιπόν, πάμε. Τι άλλο κάνει αυτός ο μικρός? Πάμε μαζί. Πάμε. Πάμε. Γύρνα. Πάμε. Στροφή, γλιστράει, δεν πειράζει όμως. Δεν πειράζει. Μείνε. Στοπ. Μείνε. Έλα, μπορείς, έλα. Αγάπη μου. Αχ, μωρό μου. Να τον βάλουμε να κάνει έρπη. Τι θέλετε, ό,τι θέλετε. Κάνει και κουτσό. Πάμε. Στο ένα πόδι. Στο ένα. Πάμε, Μπορείς. Πάμε, Μπορείς. Βάλεις το χαλάκι για να μην γλιστρήσει. Δεν πειράζει. Πάμε μαζί. Κουτσό. Μπράβο, εδώ. Μπορείς. Πάμε. Κουτσό. Μπράβο. Πάμε και το πίσω το πόδι. Πάμε. Τζακ. Πάμε. Τζακ. Μπορείς. Έλα. Πάμε. Μπράβο. Έλα. Πάμε. Τζακ. Πάμε. Τζακ. Μπράβο. Έλα. Μπορείς. Έλα. Μπράβο. Πάμε. Τζακ. Μπράβο. Έλα. Μπορείς. Μπράβο. Να βάλουμε κορίνες. Τι κάνει με τις κορίνες? Θα περνάει ανάμεσα από τις κορίνες με τα δύο πόδια. Για να δούμε. Αφού έβαλε πλυντήριο, έβγαλε τις κάλτσες, έβαλε πλυντήριο, έκλεισε, γύρισε τα σεπτάρια και τώρα μπορείς. Παίζει. Εδώ. Κάτσε. Μείνε. Εδώ. Πάμε. Δεν έχουμε άλλες, δεν έχουμε μέρος μάλλον. Δεν έχουμε χώρο, θα βάλουμε αυτές εδώ. Μπορείς, πάμε, έλα. Πάμε. Πάμε, εδώ. Πάμε, τσικ. Πάμε. 2. Πάμε, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο.
Δεν μπορώ, σε θέλω να σε πάρω στο σπίτι μου, καταλαβαίνεις. Και εσύ έχεις μάτια μόνο για τον Πέτρο. Είναι καταπληκτικός. Πάμε. Κάτσε, Μπόρις. Κάτσε. Μείνε. Κάνει push-ups. Ναι, ναι. Έχω μάθει. Τα πάντα. Έλα, Μπόρις. Να μας δείξει λίγο που είναι η ουρά του, η μύτη του, το κεφάλι του, να μας τα μας δείξει. δείχνει τώρα που είναι ουρά. Μισό λεπτό, περιμένετε πριν ξεκινήσετε να του κάνουν ένα πολύ κοντινό εδώ τα αγόρια μας. Ένα πάρα πολύ κοντινό, γιατί εδώ θα μας αρχίσει, παιδιά, να το πιάστε τον. Θα μας δείξει πρώτα, να μας δείξει πρώτα τη μύτη του τώρα που τον έχουν κοντινό στο πρόσωπο. Μπράβο. Πού είναι η μύτη σου, η μύτη σου, η μύτη σου, η μύτη σου. 1, 2, 3. Μπράβο. Κάτσε. Η μύτη του είναι αυτή. Μπορείς. Ωραία. Πού είναι η ουρά σου, η ουρά σου. Έλα. Πού είναι η ουρά σου, η ουρά σου. Μπράβο. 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 Πού είναι η ουρά σου, η ουρά σου. Μπράβο. Μπορείς. Έλα. Μπράβο. Τσεκ. Πού είναι το κεφάλι σου, το κεφάλι σου, το κεφάλι σου, το κεφάλι σου, το κεφάλι σου. Μπράβο. Έλα. Έχει πολύ πλάκα. Και ακούει κι άλλους, μόνο εσάς. Εξαρτάται. Δηλαδή, αν του πω εγώ που είναι το κεφάλι σου θα το κάνω. Δύσκολα. Είναι πολύ δεμένος και δεν είναι Ναι. Και πρέπει να το πούμε και με σωστό τρόπο, φαντάζομαι. Αν σας μάθω τον τρόπο, είναι εύκολο. Για πείτε τι για τη μύτη του. Τώρα πιάστε το, ρε παιδιά, ένα κοντινό. Ένα κοντινό Μπορείς. πιάστε, το πολύ κοντινό, να μας δείξει τη μύτη του. Έλα, έλα. Μπορείς. Πού είναι η μύτη σου, η μύτη σου, η μύτη σου, η μύτη σου, η μύτη σου. Μπράβο, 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 μπράβο. Μπράβο, Η μύτη του. μπράβο. Ωραία. Πάμε. Ναι. Έλα, μπορείς. Κάτσε. Έλα, έλα στα παπούτσια μου, έλα. Πάμε. Παπούτσια, πάμε. Ανέβα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Μπράβο. Σ' άκουσα τώρα. Μπράβο. Αγάπη μου. Και κάνει push-ups, έχω μάθει, push-ups, γιατί ναι. είναι... Να κάνουμε εδώ push-ups. Εκπαιδεύεται και για τα όικ, κατάλαβες. Step. Ανέβα. Εδώ, μπορείς. Hey, έλα, ανέβα, ανέβα. Stop, μείνε. Πάμε. Push. Up, push. Up, push. Up, push. Up, push. Up, push. Up. Μπράβο. Push-ups λοιπόν ο Μπόρις. Λοιπόν, πηδάει και εμπόδια. Βέβαια. Και με τα δύο πόδια. Ωραία. Να το δοκιμάσουμε. Για να δούμε. Έτσι μπορείς. Είναι. Σε ποια ηλικία μπορεί κανείς, σε όλες τις ηλικίες μπορεί να εκπαιδεύσει ένα σκύλο ή πρέπει να είναι ειδική ηλικία? Από 2,5 μηνών. Από 2 μηνών. Ναι, θέλω να πω, αν έχει περάσει η χρονική περίοδος, δηλαδή είναι το σκυλί ενός έτους. Ναι. Μπορεί Και 2 και 3 να και κάνει 4. Να κάνει αυτά. Αν είναι ο σωματότυπος, ναι. Όχι σε τόσο υψηλό επίπεδο, αλλά σίγουρα. Μπορείς, έλα. έλα. Αν είναι πιο. Μπορείς. Μην τον χαϊδεύετε αν θέλετε. Έλα, έλα, έλα. Μπορείς. Αν είναι. Σε ποια είναι η σωστή ηλικία για να τα κάνει όλα αυτά? Από 2 μηνών αρχίζει. Αρχίζει από 2 μηνών. Να μπαίνει στο πνεύμα. Εμείς το χάσαμε το τρένο. Λοιπόν. Αυτό είναι λίγο δύσκολο, αλλά για μας δεν είναι τίποτα δύσκολο. Πάμε. Σικ, σικ. Μείνε. Αχ, καλέ! Πάμε. Καλά, καλά, καλά. Καλά. Πηδάει με τα πίσω πόδια. Σικ, σικ. Μείνε, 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 μείνε. Μπράβο. Μπράβο. Ξανά. Ξανά, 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 ξανά. Πάμε. Σικ. Μείνε. Πίστευτος. Αχ, Μείνε. αχ, θα τρελαθώ. Μπράβο. Μπράβο, Μπόρις. Μπράβο. Απίστευτος είναι ο μικρούλης. Και έχουμε να δείξουμε και κάτι με μικρά παιδάκια. Να δείξουμε λίγο. Ναι, τι άλλο? Δεν ξέρω το χρόνο σας. Όχι, έχουμε πολύ χρόνο. Όσο πολύ χρόνο, χρόνο. πείτε μας εσείς. Απλώς δεν ξέρω πόσα ακόμα έχετε. Πόσα νούμερα έχετε ακόμα να μας Πάμε. δείξετε. Μπορείς. Να κάνουμε κάτι πιο δύσκολο ακόμα. Μείνε, μπορείς. Κάτσε. Έλα, πάμε. Μπράβο. Πάμε, έλα, μπορείς. Λί. Πάμε. 1, 2, 3,
θα τρελαθώ. 5, 6. Μπράβο. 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 Σκύλο που να κάνει κατακόρυφο δεν έχω ξαναδεί. Είναι ο πρώτος. Και να περπατάει και σε κατακόρυφο. Και μόνος του. Πάμε, μπορείς. Έλα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μπράβο. Απίστευτος. Συγχαρητήρια. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι πρέπει να έχετε ασχοληθεί πάρα πολύ με το μικρό για να... Ναι, δεν είναι εύκολο. Θέλει ώρες, θέλει αγάπη, θέλει φροντίδα, θέλει ενασχόληση. Και τρόπο. Να είναι πάντα χαρούμενος. Αν τον δείτε ότι δεν έχει στρεσαριστεί, παρόλο που συνήθως τα σκυλιά στρεσάρονται στο πλατό. Τον ναι, γιατί δεν πρέπει να τα μαλώνεις τα σκυλιά. Πρέπει να τους ανεβάζεις την ψυχολογία. Αυτό που παλιά λέγανε άμα κάνει τσίσα να τα μαλώσει, έχει καταργηθεί αυτό, έχει αλλάξει. Ποτέ δεν χτυπάμε σκύλο. Ποτέ. Αυτό που τα χτυπάμε την εφημερίδα παλιά, λέγανε κάτι εγχειρίδια εκπαίδευσης, έχει καταργηθεί, αυτό ξέρω πια. Ποτέ δεν χτυπάμε. Τα κανείς είναι πολύ έξυπνα σκυλιά, εκπαιδεύονται δύσκολα. Α, ναι. Σε τέτοιο επίπεδο εκπαιδεύονται δύσκολα. Δηλαδή δεν μπορούν να συνδυάσουν καλά το στόμα, δηλαδή να πιάσει την κάλτσα, να τη βάλει μέσα και να το κλείσει. Αυτός ο συνδυασμός είναι πολύ δύσκολος για κανείς. Μπορεί να χορεύουν εύκολα, να περπατάνε με δύο πόδια, όπως βλέπουμε και στο τσίρκο, αλλά αυτός ο συνδυασμός είναι πολύ δύσκολος. Μάλιστα. Τι άλλο κάνει αυτός ο μικρός? Τι άλλο κάνει? Και βλέπω δεν του έχετε δώσει καθόλου φαγητό. Δηλαδή, πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Επιβράβευση αυτή τη στιγμή. Πού είναι να μας βάλει και λίγα σκουπίδια. Έλα. Τι πετάει τα σκουπίδια? Πετάει και τα σκουπίδια. Τι τα πετάει? Έλα. Θα το βάλουμε εδώ. Ναι. Έλα εδώ. Μπορείς. Έλα, βάλ' το μέσα. Μπράβο. Άστο. Έλα. Μπράβο. Βάλ' το μέσα. Μπράβο. Έλα μπορείς. Έλα. Χοπ. Εδώ, πάμε. Έλα. Ξανά. Έλα. Άστο. Έλα, βάλ' το μέσα. Άστο. Μπράβο. Έλα. Χοπ. Μπράβο. Τι νοικοκύρης είσαι εσύ, πες μου μόνο. Είσαι νοικοκύρης. Δεν χρειάζεται νοικοκύρη το σπίτι, έχει εσένα. Καθαρίζεις, κάνεις. Βάζεις τα πλυντήριά σου εδώ, πετάς τα σκουπίδια σου. Τι άλλο? Θα τον βάλουμε να κάνει τουμπές. Κάνει και τουμπές ο Μπόρις. Έλα, Μπόρις. Να τον τραβήξω λίγο. Ναι. Έλα, Μπόρις. Μπόρις, εδώ. Μπόρις, έλα. Κάτω. Πάμε, τούμπα. 1, πάμε, 2. 3, 4, 5. Θα κάνει και γρήγορα εντωμεταξύ. 6. Μπράβο. Το κάνει και γρήγορα, μάτι μου. Μπράβο. Πυρουέτες κάνει αυτός, δεν κάνει τουμπές. Να του κάνουμε λίγο το έρπι. Όπως κάνουν οι φαντάροι. Για να δω. Μπορείς, κάτω. Μείνε. Κάτω. Στοπ. Μείνε. Το προπόδι. Μπράβο. Το άλλο. Μείνε. Το άλλο. Μπράβο. Το άλλο. Μπράβο. Χοπ. Να τον βάλουμε να μπει και στη βαλίτσα. Μπαίνει μέσα στη βαλίτσα. Και στη βαλίτσα, ναι. Για να δούμε. Σου λέει όταν είναι να φύγετε, δεν θα με αφήσετε εμένα εδώ. Πού να με αφήσετε, μαζί θα με πάρετε. Μπράβο, πάμε. Έλα, μπορείς. Πες μες στη βαλίτσα. Μέσα. Κάτω. Μείνε. Μπράβο, έλα. Μπράβο. Αχ, μπορεί να το κάνει πάλι αυτό, είναι τόσο γλυκό. Μπράβο. Τσεκάρετε λίγο τη βαλίτσα να είναι σε σωστή κατάσταση. Ωραία. Έλα, μπορείς, πάμε. Για πιάστε κοντινό τη βαλίτσα να το δούμε. Μέσα. Κάτω. Μείνε. Έλα, μπράβο. Απίστευτος είναι.
Μπαίνει στη βαλίτσα, μη σε αφήσουνε στο σπίτι και φύγουνε, να πας μαζί του στο ταξίδι. Τι άλλο κάνει? Ο Μπόρις κάνει γύρω στους 80 ασκήσεις. 80. Δηλαδή μπορεί να ξεκινήσουμε τώρα και τελειώσουμε αύριο, αν είχαμε όλα τα συνεργά του μαζί. Αυτό είναι το maximum που μπορεί Όχι, ένα όχι, όχι. σκυλί να μάθει. Και 200 μπορεί να μάθει. 200. Α, πάμε. Πάμε, έλα, Μπόρις. Πάμε, Splish έλα μαζί. splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah, rubbed up, just relaxing in the tub. Thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub, I put my feet on the floor. I wrapped the towel around me and I opened the door. And then a splish splash, I jumped back in the bath. Well, how was I to know there was a party going on? There was a splishing and a splash, reeling with the feeling, moving and a grooving, rolling and a strolling. Yeah! Well, bing bang, I saw the whole gang dancing on my front